Τσιφσακάρι. Έχω οπτικές του Τσιφσακάρι. Εκεί. Έχω εδώ. Ριγκάτο και Ριγκόλτ. Λοιπόν, ποιος θα βγει. Ωραία, σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Και τώρα που βγήκε θα πάω μια βολή φιλαράκου για να σε στείλω στο διάλογο. Ή και όχι. Κάτσε μισό λεπτό να στείλουμε και εκείνο εις των καλών. Λίγο. Δώσε μου λίγο χώρο. Θα την κάνει την κίνηση. Θα έρθει ο πιστεύω εδώ. Όχι. Θα πάει μπροστά. What? Τότε δεν είμαστε καλά τώρα εδώ. Πάω από εδώ κάτω, αν τα καταφέρω. Και θα βγω από πίσω τους. Και θα βγω ξοπίζω τους. Και ποιος τον είδε τον Παναγί και δεν τον φοβήθηκε. Βάρεσες. Α, πουλάκι μου, βάρεσες. Καλά το έπαιξες. Πολύ καλά το έπαιξες. Κοντολογείς. Θέλω να σταματήσεις να με σημαδέψεις. Ή να μου δώσεις το λόγο. Ή να μου δώσεις το lower plate σου. Κάτσε εδώ, μη φεύγεις. Στάζω κορίτσι, μίγδαλα. Μίγδαλα. Τελειώσαν και τα μίγδαλα. Αυτός δεν πρόκειται να βγει, πάμε κάτω. Έπρεπε να σημαδέψω πλήρως, έπρεπε να κλείσει καλά ο στόχος. Εδώ ρίξαμε στο γουτού και εξαφανίστηκε, δεν πήγε πάνω του, επειδή είχε ένα χιλιοστό, δεν είχε κλείσει ο κύκλος. Χεστούμε στο τάλιρο, μάγκες. Μέχρι την πρωτοχρονιά θα χεστούμε στο τάλιρο. Άμα ένα 266 σε πόσες μάχες. Πάρ' το χωρί. Εδώ πρέπει να βγω. Σε 19 μάχες. Εντάξει, 19 μάχες ουσιαστικά. Γιατί αυτό πρέπει να μπήκαμε μέσα. Πού το γράφει, κάπου το γράφει. Μείον 91 χιλιάρικα. Μείον 91 χιλιάρικα. 2 μάχες στο TAF 30. Και κάναμε τις υπόλοιπες 19 μάχες με το Τόρο Ρώσο και έχουμε βγάλει και ένα 300. Το χείλο της αρκούδας. Το χείλο της αρκούδας. Το χείλο της αρκούδας. Πού και να γίνει και το μπόνους να πιάσει το 50%. Εννοείται ότι θα πάρω τα αρματάκια που ήθελα να πάρω ούτως ή άλλως. Κάτι tier 7-8, το πρώτο type, το TAF 28, το Tiger 1. Τώρα έχω το Nomads, δεν θα πάρω το Charioteer, γιατί δεν υπάρχει νόημα. Θέλω να πάρω το Conqueror το 9 και μάλλον εκεί θα βάλω και το έτοιμο προσωπικό στο Conqueror το 9, γιατί και το 9 είναι πάρα πολύ καλό στο σαν tier προς tier σε σχέση με τα υπόλοιπα tier 9.
Έχει φοβερό κανονάκι. Για πάμε να δούμε αν έχω το Grand Depression που θέλω εδώ.